κυρία Ντεκό, καλησπέρα σας. Καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και τι να πω, ότι έχω κοκκινήσει με το εθνική μας σχεδιάστρια φωτισμού. Νομίζω έτσι σας αισθανόμαστε. Καταρχάς είστε ένα πρόσωπο το οποίο έχει καταφέρει και δεν είναι πολλοί αυτοί που το έχουν καταφέρει μόνο με το όνομα να αναγνωρίζετε η ιδιότητα και η δουλειά σας. Ξέρετε, δεν είναι εύκολο αυτό. Ίσως επειδή είναι έτσι πολύ ιδιαίτερο το όνομά μου. Είναι και καταρχήν είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το φως, με το φωτισμό, με τις τεχνικές φωτισμού. Και θέλαμε να μας μιλήσετε, είπαμε με τον κύριο Μποκόρο, μιλήσαμε για τη δική του θέση σε σχέση με το φως, η αλήθεια είναι. Θέλαμε όμως τη δική σας την προσέγγιση, γιατί δεν γίνεται να μην δουλέψετε με το φως. Εκ των πραγμάτων δηλαδή πρέπει να... Ναι, κοιτάξτε, η δική μου συμμετοχή σε αυτή την έκθεση είναι, πώς να το πω, το έργο μάλλον, γιατί είναι ένα ενιαίο έργο με ψηφίδες κομμάτια, τα έργα του Χρήστου του Μποκόρου, είναι αυτόφωτα, δεν χρειάζονται τεχνητό φωτισμό. Λάμπουν από μόνα τους, αποτυπώνουν με τον πιο μαγικό και ποιητικό τρόπο το πραγματικό φως, το συναισθηματικό φως, το μεταφυσικό, το πνευματικό φως. Καθώς μπαίνει κανείς στην έκθεση από αυτή τη σχισμή, αυτή την χαραμάδα που ξεχύνεται φως προς τα μέσα και σχεδόν αγγίζει την καρδιά σου, μέχρι τις μικρές φλογίτσες που θέλεις να σκύψεις για να φυσήξεις, να δεις αν θα σβήσουν. Όλη η έκθεση σε πλημμυρίζει ένα υπέροχο συναίσθημα για αυτό και σε προβληματίζει γιατί το τι είναι φως για τον καθένα. Εγώ θα ρωτήσω και εσάς το ίδιο. Ο μεγάλος μας Καζαντζάκης είχε κάνει την ίδια ερώτηση και είχε απαντήσει ο ίδιος. Τι θα πει φως, αναρωτιόταν, να κοιτάς με αθώλωτο μάτι όλα τα σκοτάδια. Τι ωραίο. Ναι, και ήθελα τη δική σας την ερμηνεία. Για εσάς. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά πράγματα. Αυτή τη στιγμή εκείνο που μου έρχεται για το φως είναι αλήθεια. Είναι γνησιότητα, είναι αγάπη, είναι θάρρος, είναι, όπως είπε και ο Καζαντζάκης, να βλέπεις με αθώλωτο μάτι όλα τα σκοτάδια. Είναι ίσως και η παρηγοριά ή η δύναμη που μας δίνει στο να δούμε τα σκοτάδια και να μην τα φοβηθούμε. Γιατί όταν ανάψεις ένα κερί ή ένα φως σε ένα σκοτεινό υπόγειο που φοβάσαι τι θα αντικρίσεις, με το που ανάβει αυτή η πρώτη σπίθα, αυτή η πρώτη δέσμη φωτός, αμέσως καταλαγιάζεις γιατί δεν ήταν τόσο τρομερό αυτό που υπήρχε σε αυτό το υπόγειο. Και το υπόγειο μπορεί να είναι πραγματικό υπόγειο, μπορεί να είναι τα σκοτάδια και τα υπόγεια της ψυχής μας. Για μένα λοιπόν το φως έχει πέρα από το ότι είναι το αντικείμενο εργαλείο της δουλειάς μου, είναι και μια συνεχής, φιλοσοφικά ερωτήματα και διλήμματα για αυτό που θα έλεγα την αλήθεια, την ελευθερία, και αυτά όλα τα συνδέω με το φως. Φταίει που είμαστε γεννημένοι σε μια χώρα που έχει θεοποιήσει το φως, που μας συντροφεύει από την αρχαιότητα έως σήμερα, που όπως λέγαμε και λίγο νωρίτερα είναι ένα φως το ελληνικό σαρωτικό. Μπορεί να εκμηδενήσει. Θα σας πω, δεν είμαστε η μόνη χώρα και ο μόνος πολιτισμός που έχει θεοποιήσει το φως, θεοήλιο, το φως ή τον θεοήλιο ή την σελήνη. Είναι πολλοί λαοί. Αιγύπτιοι, Λατινικής Αμερικής, ακόμα και οι Vikings.
έχουν θεοποιήσει έχουν δώσει μορφή, συμβολισμούς στο φως, και πρέπει να πω, επειδή έχω ταξιδέψει αρκετά σε αρκετά μέρη του κόσμου, υπάρχει όντως πολύ ωραίο φως και σε άλλα μέρη του κόσμου. Εκείνο που συμβαίνει όμως, νομίζω, στο δικό μας πολιτισμό και κυρίως στον αρχαίο πολιτισμό, είναι ότι το φως το συνδέσαμε με την τέχνη, με την ποίηση, με τη ζωγραφική, με τη γλυπτική, και ας πούμε αυτή η θεοποίηση του έγινε και πιο ανθρώπινη. Κάτι που ας πούμε δεν έχει γίνει στους Μάγια ή στους Ίνκας της Λατινικής Αμερικής. Επίσης το ελληνικό φως έχει αυτή την υπέροχη συνύπαρξη με την ελληνική θάλασσα, με το γαλάζιο. Γιατί το φως το αντιλαμβανόμαστε όχι όταν κοιτάξουμε κατάματα την πηγή, στην προκειμένη περίπτωση τον ήλιο ή το φεγγάρι, αλλά από το αποτέλεσμά του όταν πέφτει, όταν αγκαλιάζει, όταν χαϊδεύει αντικείμενα, τη φύση, πρόσωπα. Και το ελληνικό φως έχει στο μεγαλύτερο ποσοστό του αυτή, όπως είπα, την τύχη να χορεύει μαζί με τη θάλασσα. Με το νερό, είναι κάτι υπέροχο αυτό. Ακόμα όμως και το φως, κυρία Ντεκό, που μπορεί να εκμηδενίζει ανάλογα με την απολυτότητά του ό,τι ακουμπά, μπορεί να έχει ένα μυστήριο. Συνήθως ό,τι φωτίζεται νιώθουμε ότι μας αποκαλύπτεται, δεν κρύβει κάτι άλλο. Όπως αναφέρατε πολύ ωραία, ανάβουμε ένα κερί, εξαφανίζονται τα σκοτάδια, ή δεν είναι το απόλυτο σκοτάδι που μας τρομάζει. Μπορεί το απόλυτο φως να κρύβει ακόμα μυστήρια? Θεωρώ ότι την απάντηση σε αυτό το ερώτημα πολύ πολύ καλά τη δίνει η έκθεση του Χρήστου του Μποκόρου. Προβληματίζεται κανείς αν το φως αυτό αποκαλύπτει, μαγεύει, σε βάζει σε μια διαδικασία ενδοσκόπησης, πέρα από τα κρυφά γλυκά χαμόγελα, από την ομορφιά που αντικρίζεις. Πιστεύω ότι το φως είναι πως ο καθένας το χρησιμοποιεί, το αντιλαμβάνεται, το βλέπει, το αντέχει, το χρησιμοποιεί, είτε πραγματικά, είτε συμβολικά, είτε μεταφυσικά. Για σας έχετε αναφέρει πως το φυσικό φως, γιατί δουλεύετε και με το τεχνητό, έτσι δεν είναι? Θα θέλαμε να μας πείτε μια κουβέντα, γιατί η τεχνολογία πια σας βοηθάει, έτσι δεν είναι, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό να αποδώσετε οι νέες τεχνικές, όλα αυτά που έρχονται και τα μελετάτε φυσικά, ότι το φυσικό φως είναι για σας ο μεγαλύτερος δάσκαλος, σας εμπνέει, σας δίνει γνώση και το χρησιμοποιείτε όταν είναι να φωτίσετε ή ένα αρχιτεκτόνημα είτε μια παράσταση, γιατί έχετε κάνει πολλά και διαφορετικά πράγματα, κυρία Ντεκό. Αγαπάτε όμως, λέτε, το ίδιο και το φως και τη σκιά του, δηλαδή την απουσία του φωτός. Ναι, βέβαια. Είναι σαν να λέμε η συνύπαρξη των δύο. Δεν μπορώ να αντιληφθώ το φως χωρίς το σκοτάδι, χωρίς την απουσία του. Απ' την άλλη, το φυσικό φως, έχω πει και ισχύει, είναι ο δάσκαλός μου. Η φύση είναι ο δάσκαλός μου. Παρατηρώ πάρα πολλές ώρες και μετά από τόσα χρόνια που λέτε και πολλές δουλειές, παρατηρώ πάντα τι συμβαίνει στη φύση, πώς φωτίζει η φύση, πώς φωτίζεται η φύση. Και είναι και, πώς να το πω, το κάνει πιο καλά από όλους. Είναι ο καλύτερος καλλιτέχνης. Εγώ θα σας το ρωτούσα τώρα αυτό. Με βάλατε στον πειρασμό να σας ρωτήσω. Άρα λοιπόν, εφόσον είναι ο καλύτερος φωτιστής η φύση, μπορούμε να τη μιμηθούμε και σε ποιο βαθμό με τα τεχνικά μέσα που έχουμε?
μπορούμε να μάθουμε από αυτήν, να ακολουθήσουμε τις αρχές, να πάρουμε τη σοφία της και να την αποτυπώσουμε. Αν θελήσουμε να τη μιμηθούμε, δεν θα τα καταφέρουμε. Δεν μπορείς να μιμηθείς τη φύση. Μπορούμε όμως να μάθουμε, να τη συμβουλευτούμε, να ακούσουμε ή να δούμε αυτό που συμβαίνει και κομμάτια της, είτε λέγεται φωτοσκίες, είτε λέγεται αποχρώσεις, γιατί είναι πάρα πολλές ιδιότητες του φωτός. Να τα χρησιμοποιήσουμε ανάλογα και κατάλληλα, γιατί δεν χρησιμοποιούμε τα πάντα παντού, στο αντικείμενο που έχουμε να φωτίσουμε, είτε είναι συγκεκριμένη, είναι θεατρική παράσταση, είτε είναι κάποιο μνημείο, είτε είναι ένας εσωτερικός χώρος, αρχιτεκτονικός φωτισμός εννοώ, να χρησιμοποιήσουμε κατάλληλα. Η τεχνολογία που αναφέρατε πριν έχει κάνει άλματα τα τελευταία χρόνια, η τεχνολογία του φωτισμού, αλλά και του ελέγχου του φωτισμού, που μας δίνει τις δυνατότητες όντως να μιμηθούμε ή να προσομοιάσουμε λιγάκι σε αυτό το αίσθημα ή την αίσθηση ή την εικαστική εικόνα που μας δίνει η φύση και μας αρέσει. Μπορούμε να το κάνουμε περισσότερο από όσο πριν. Έχετε, κυρία Ντεκό, μαγικές συνταγές για να δημιουργείτε όλες αυτές τις δουλειές με την υψηλή αισθητική, την πρωτοτυπία, τη φαντασία και να έχετε βραβευτεί κιόλας? Νομίζω ότι σε κάθε συνέντευξή σας σίγουρα η αναφορά σε αυτό το Έμι που πήρατε, το βραβείο για τη δουλειά σας στις τελετές έναρξης και λήξης των Ολυμπιακών μας αγώνων, θα ήταν και ένα ορόσημο για σας, έτσι δεν είναι? Ήταν και θα σας πω ότι όλα τα βραβεία δεν είναι επίτευγμα. Τα βραβεία είναι, για μένα τουλάχιστον, είναι μια, πώς να πω, ικανοποίηση ότι κάτι το κάναμε καλά και αυτό αναγνωρίστηκε. Αυτό καθ' αυτό είναι το έργο το οποίο είναι το επίτευγμα. Αν έχουμε καταφέρει να φωτίσουμε καλά ένα έργο ανάλογα όπως του πρέπει, όπως του αξίζει. Τώρα σε σχέση με τη συνταγή, όχι, δεν έχω καμία συνταγή. Εκείνο που κάνω και κάνουμε όλοι έτσι στην ομάδα μας είναι να αφουγκραζόμαστε τις ανάγκες κάθε έργου. Αυτό δηλαδή που λέω κάθε φορά είναι ξεχνάμε αυτά που ξέρουμε και αφήνουμε έτσι σαν αθώοι δημιουργοί εξ αρχής να εμπνευστούμε από το ίδιο το έργο. Αλλιώς θα έχουμε μια πεπατημένη, μια συνηθισμένη, πώς να το πω, μανιέρα, τεχνική να κάνουμε τα πράγματα και όλα θα μοιάζουν. Όλα αυτά που κάνουμε μετά από λίγο θα μοιάζουν. Περνάμε καλά γιατί παίρνουμε έμπνευση από τα έργα και κάθε φορά θέλουμε να εξελισσόμαστε, να μαθαίνουμε, να κάνουμε κάτι καλύτερο. Οπότε η συνταγή είναι, όχι η συνταγή, ψέματα, μια συμβουλή είναι αποποιήσου αυτό που γνωρίζεις και μείνε έσω ανοιχτός σε αυτό που σου ζητάει το έργο. Και θα το πω αυτό γιατί τα αρχιτεκτονικά έργα και κυρίως τα μνημεία μιλούν. Εκείνο λοιπόν που κάνουμε είναι αρχίζουμε έναν διάλογο πριν αρχίσουμε να βάζουμε την... Με ένα παρθένο βλέμμα λέτε, μυαλό ανοιχτό. Ναι, δεν είναι ακριβώς παρθένο, αλλά είναι ανοιχτό. Δεν είναι προαποφασισμένο το τι θα κάνουμε. Και επίσης άλλη μία, βασική θα έλεγα έτσι, αρχή και φιλοσοφία είναι του μέτρου. Του μέτρου, της λιτότητας και του ρητού ουγάρεν το πολλό το Ναι. Έχουμε αυτά από τις αρχαίες μας, την αρχαία μας παρακαταθήκη, κυρία Ντεκό. Και πάνω σε αυτό που λέτε, μια τελευταία ερώτηση, γιατί δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας. Πάνω σε αυτό που σε όλη αυτή τη δουλειά που έχετε κάνει με τα μνημεία, έχετε αναφέρει πως η πιο σημαντική εμπειρία για σας ήταν ο φωτισμός του Παρθενώνα. Λέτε πως ήταν σαν να ξεγυμνοθήκατε μαζί με την ομάδα σας από κάθε ένδυμα γνώσης, τεχνικής
καλλιτεχνικής, γυμνή μπροστά στο μνημείο με σεβασμό και δέος. Και μιλάμε βέβαια για το μνημείο, χωρίς ίχνος σοβινισμού. Έτσι έχει αποκληθεί από άλλους που είναι πολύ ειδικότεροι από εμάς. Έτσι θεωρείται το νούμερο 1 μνημείο στον κόσμο. Μα δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι θα πήγαινα να φωτίσω εγώ το πιο σημαντικό αριστούργημα του πλανήτη, πέρα από το συμβολισμό του, αλλά και σαν κτίριο. Σίγουρα εμείς φωτιστήκαμε όσοι εργαστήκαμε από το ίδιο το μνημείο. Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να αναδείξουμε την ομορφιά, τη λαμπρότητα και αν θέλετε να φωτίσουμε, αλλά σε εισαγωγικά, το συμβολισμό του, τον πολιτισμό. Αλλά το ίδιο το μνημείο δεν είχε ανάγκη από φωτισμό. Ναι, είναι αυτόφωτο. Είναι αυτόφωτο. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε και δεν πήγαμε έτσι με την έπαρση. Με ελαφρά την καρδία, ναι, με την έπαρση ως ειδήμονες. Θα βάλουμε αυτό τη προβολή εδώ, γιατί αυτό είναι ο καλύτερος φωτισμός, αυτή είναι η καλύτερη γωνία. Θα βάλουμε και αυτά τα φωτιστικά σώματα που κάνουν τούτο το εφέ ή το άλλο. Όχι. Προσωπικά έμεινα πάρα πολλές ώρες σε έναν, θα έλεγα, εσωτερικό διάλογο με τον Παρθενώνα, με αυτό το υπέροχο μνημείο. Διερωτόμουν πώς πρέπει, πώς θα ήθελε το μνημείο να φωτιστεί. Δύσκολη ερώτηση αυτή, επικίνδυνη που βάλατε, που κάνετε, κυρία Ντεκό. Αλλά πρέπει να σας πω ότι μας μίλησε το μνημείο. Ναι. Από το αποτέλεσμα νομίζουμε ότι και σας μίλησε και το ακούσατε. Ζήτησε τη λευκότητα του μαρμάρου του να αναδειχθεί. Ζήτησε να διαφοροποιηθεί το κάθε μνημείο το ένα από το άλλο, γιατί είναι τα προπήλαια, είναι ο ναός της Νίκης, είναι το Ερέκτιο, είναι ένα σύνολο. Είναι ένα σύνολο και το καταφέραμε αυτό να το διαφοροποιήσουμε με διαφορετικές αποχρώσεις του λευκού, να διαφοροποιηθεί από τα τείχη που είναι κάτι άλλο, άλλης εποχής και άλλης χρήσης, είναι τα οχυρηματικά τείχη της πόλης, και να διαφοροποιηθεί από τον Ιερό Βράχο, ο οποίος προϋπήρχε όλων των άλλων. Αν δείτε ένα κακοφωτισμένο μνημείο, κτίριο, αίθουσα, οτιδήποτε, τι μηδιάτε, σκέφτεστε κάτι, περνάει κάτι από το μυαλό σας? Θα σας πω, δεν θεωρώ ότι υπάρχει καλός και κακός φωτισμός. Πιστεύω ότι υπάρχει έξυπνος, κατάλληλος, μη κατάλληλος, υπερβολικός ή, πώς θα το έλεγα, άκερος φωτισμός. Δεν προς Θεού, δεν με κάνει κάτι να είμαι κριτής άλλων. Πιστεύω ότι έχουμε και συνεχίζουμε όλοι να ευαισθητοποιούμαστε σε αυτό το κομμάτι που λέγεται φωτισμός στα σπίτια μας, αλλά και φωτισμός στις πόλεις μας, και όσο περισσότερο γνωρίζουμε και μαθαίνουμε ή εκτιθέμεθα σε έξυπνο, πιο κατάλληλο, εσείς θα το πείτε καλό φωτισμό, κατάλληλο, τόσο περισσότερο το αποζητούμε. Σωστά. Και πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου, παιδείας και έτσι όρεξης να έχουμε όχι περισσότερο, γιατί εκεί είναι ένα θεματάκι, όχι περισσότερο φωτισμό, αλλά κατάλληλο. Καμιά φορά ο καλύτερος ή ο κατάλληλος φωτισμός είναι ο λιγότερο. Σωστά. Ούγεν το πολλό το ελπίζοντας, κυρία Ντεκό, δεν ξέρω, και εδώ ίσως να γίνει μια συνεργασία και να βοηθήσετε λίγο εδώ στην ανάδειξη κάποιων μνημείων, κτηρίων, νομίζω ότι που έχουν έτσι μια ιδιαίτερη σημασία, είναι το πόσημα, γι' αυτό το λέμε. Όποτε και αν χρειαστεί, εμείς είμαστε διαθέσιμοι. Εσείς είστε εδώ. Σας ευχαριστούμε. Ναι, μακάρι να σας γίνουν προτάσεις. Θέλουμε γιατί έχουμε κτίρια τα οποία είναι σκοτεινά τελείως. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία.
Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Στην έκθεση του Χρήστου. Βεβαίως, με πολύ χαρά. Καλή δύναμη σας ευχόμαστε.